Συγγνώμη που είχα διακόψει το άλλο βίντεο, έπεσε η κάμερα και πήγε και εκτός και εγώ δεν το είδα. Λοιπόν, η ερώτηση, όπως είπαμε, δεν θυμάμαι, ήταν πώς ο βοσκός μπορούσε να περάσει το λύκο στην άλλη πλευρά, μεταφέρω το λύκο, το αρνί και το σακί, μεταφέροντας μόνο ένα πράγμα τη φορά. Εγώ τώρα θα σας αφήσω για λίγο να το σκεφτείτε. Λοιπόν, και τώρα θα σας πω την απάντηση. Ο βοσκός πρέπει να πάρει το αρνί. Ξεκινάει, το πάει στην άλλη πλευρά και το αφήνει. Μετά γυρνάει πάλι πίσω. Παίρνει το λύκο και τον πάει στην άλλη πλευρά. Αφήνει το λύκο και παίρνει το αρνί. Πάει το αρνί στην άλλη πλευρά. Το αφήνει το αρνί. Παίρνει το σακί. Το πάει στην άλλη πλευρά. Γυρίζει πίσω. Παίρνει το αρνί και το πάει στην άλλη πλευρά. Έτσι μπόρεσε να μεταφέρει και τα τρία πράγματα, μεταφέροντας μόνο ένα πράγμα τη φορά. Και δεν μπορούσε να τα αφήσει, αλλιώς θα ήταν πολύ εύκολο. Αυτός ήταν ο γρίφος. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ όσους τον είδαν. Γεια σας.